Γεια σας μάγκες, Μαρίνος εδώ. Αγγές, θα το δούμε το intro στην πορεία. Αυτό είναι ένα βίντεο πιο πολύ ενημέρωση, δεν είναι τόσο σοβαρό βίντεο. Είναι πιο πολύ βίντεο για να σας πω το ότι ξαναξεκινάω το YouTube λοιπόν. Ναι. Όσοι είστε παλιοί, αυτή τη στιγμή καταλαβαίνετε τι εννοώ με το ξαναξεκινάω το YouTube. Όσοι είστε καινούργοι δεν έχετε καταλάβει τίποτα. Χτύψα το μικρόφωνο, συγγνώμη. Δεν έχετε καταλάβει τίποτα από το τι παίζει εδώ πέρα. Ναι. Ξαναξεκινάω το YouTube λοιπόν. Και θα πείτε πολύ, μα καλά, πώς σου ήρθε αυτό? Δεν ξέρω. Έτσι απλά μια μέρα μου ήρθε να ξεκινήσω YouTube. Και λέω, τι βίντεο θα κάνω? Το βίντεο λοιπόν που θα έρθει την άλλη εβδομάδα κιόλας. Την άλλη εβδομάδα έχει καινούριο βίντεο. Είναι βίντεο σχολιασμού. Και θα έχει να κάνει εννοείται με το επίκαιρο θέμα. Και τώρα θα μου πείτε πολύ, μα καλά, γιατί να δούμε το δικό σου βίντεο και να μην πάμε να δούμε το βίντεο του Λουκάνιου Κόπιτα, το βίντεο του Μπουγιά, το βίντεο του Χάκη, βασικά το live του Χάκη, ή και το βίντεο που ανεβάζει του Χάκη, ή τα βίντεο του Τέωστη. Θα σας πω, έχετε απόλυτο δίκιο. Δεν λέω όχι, μπορείτε άνετα να πάτε να δείτε αυτά τα βίντεο. Απλά εγώ σε αυτό το βίντεο θα λέω τη γνώμη μου για το πώς έχουν τοποθετηθεί όλοι γενικά σε αυτό το θέμα. Σε αυτό το beef, να το πω. Μπορεί να το πεις και beef. Αυτό. Όποιος θέλει να ακούσει τη γνώμη μου μπορεί να κάνει ένα subscribe και ένα καμπανάκι και να περιμένει το βίντεο. Όποιος δεν τον ενδιαφέρει μπορεί ελεύθερα, δεν τον κρατάει κυριολεκτικά κανείς, να φύγει. Και τώρα όσοι είστε παλιοί και αναρωτιέστε και λέτε, θα κάνεις τώρα από εδώ και πέρα μόνο βίντεο σχολιασμού? Η απάντηση είναι όχι. Δεν θα κάνω μόνο βίντεο σχολιασμού. Σκοπεύω γενικά στο κανάλι να φέρω πολλά βίντεο. Ωραία. Σκοπεύω να φέρω games. Ωραία. Gameplays. Σκοπεύω να φέρω τα βίντεο σχολιασμού. Σκοπεύω ακόμα, και δεν ξέρω κατά πόσο θα το κάνω αυτό. Ωραία. Όλα αυτή τη στιγμή, τα βασικά τα άλλα δύο που είπα θα τα κάνω. Τώρα αυτό δεν ξέρω κατά πόσο θα το κάνω. Σκοπεύω να φέρω και motovlogs. Ωραία. Τώρα θα μου πείτε, μα καλά, θα συνδυάσεις όλα τα βίντεο μαζί? Θα πω, γιατί όχι, αυτό YouTube αυτή τη στιγμή και πάντα, δηλαδή εγώ το είχα ως χόμπι. Ποτέ δεν το είχα ως επάγγελμα που το έχουν πάρα πολύ. Οπότε ναι, μπορώ να τα συνδυάσω όλα μαζί. Και θα δείξει στο τέλος αυτή η σαλάτα πώς θα βγει. Θα είναι ένα απ' όλα. Και ναι, αυτό λοιπόν. Μια άλλη εβδομάδα έρχεται βίντεο σχολιασμού. Θα βάλω τα δυνατά μου, σας υπόσχομαι αυτό. Θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ για να είναι όσο πιο ωραίο και διασκεδαστικό γίνεται. Αυτό. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Ένα like, ένα subscribe και bye!